Γεια χαρά. Μόλις ήρθε μια δουλίτσα που εμπλέκει τη Σκάνια και δεν θα μπορούσα φυσικά να μην τη δείξω. Θα πάμε να φορτώσουμε 17 παλέτες και θα τις πάμε στο κομμάτι εκείνο της παραγωγής που ασχολείται με μπαταρίες. Δεν είναι στο Σωτηρτέλεια, όπως εκεί που είχαμε πάει μια φορά και ένα καιρό. Είναι στη Σόλνα. Έχω πάει εκεί μια φορά μόνο. Είναι λίγο παράξενο το μέρος. Αν ακολουθήσεις το GPS δεν υπάρχει περίπτωση να το βρεις. Τα ρίσκει είναι κρυμμένο. Αλλά δεν έχω πάει ποτέ στον Αποστολέα. Οπότε πάμε προς τα εκεί να δούμε τι θα μας βάλουν να κάνουμε. Τώρα πλησιάζουμε στο μέρος που θα φορτώσουμε. Ουσιαστικά είναι τερμινάλ και βλέποντας λίγο το χάρτη θυμήθηκα ότι έχω ξαναπάει εκεί. Είναι ο δρόμος που οδηγεί εκεί, είναι σχετικά καινούριος και σε μερικά σημεία λείπουν και οι πινακίδες. Εν τω μεταξύ, για να μην τρέχουμε, ο δρόμος έχει στενέματα. Να και ο σάπισε τα μάξι παλεκά. Θα μ' αφήσεις να βγω? Δεν θα μ' αφήσεις να βγω. Και τους καριόλισες. Αυτός ο δρόμος επάνω είναι σχετικά καινούριος, έχει στενέματα, αλλά σε μερικά σημεία οι πινακίδες λείπουν για κάποιο λόγο. Γιατί μάλλον κάποιος βιάζονταν πάρα πολύ και πήρε τις πινακίδες μαζί του. Τώρα άμα δεις, όταν φτάνουνε, αυτοί που ανεβαίνουν και πηγαίνουν προς τη βιομηχανική περιοχή, σε όλα αυτά τα στενέματα έχουν προτεραιότητα. Αλλά επειδή από την άλλη πλευρά η πινακίδα λείπει, οι άλλοι νομίζουν ότι εμείς που θα πάμε προς τα εκεί, ας πούμε, το παίζουμε τσαμπουκάδες. Αλλά δεν είναι η αλήθεια αυτή. Η αλήθεια είναι μια άλλη αλήθεια. Εδώ βλέπεις πινακίδα. Α, την έβαλαν. Κοίτα. Εδώ αυτή αριστερά πρέπει να είναι, μέσα στα χορτάρια. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Ναι, τη θυμήθηκαν. Κάπου εδώ είναι το terminal. Είναι νούμερο 10. Ποιο είναι το νούμερο 10? Αυτό είναι το νούμερο 6. Να το 10. Θα σταματήσω εδώ λίγο πονηρά να πάω να ρωτήσω πού μας θέλουν. Όσο βλέπω μόνο το νούμερο 2 είναι κενό. Για πάμε να δούμε. Στο νούμερο
δύο μας θέλουνε. Μεταξύ άλλων έχει ένα ρομπότ, έχει κάτι άλλα πράγματα εργαστηρίου, άδειες παλέτες, πάγκους. Τώρα δυστυχώς δεν μπορώ να σε πάρω μαζί μου μέσα, μοναδική μου τηλεθεατή, αλλά μετά όταν φτάσουμε στη Σκάνια θα σε πάρω μαζί μου πίσω στην καρότσα να δεις ότι τι μας βάζουν και κουβαλάμε μερικές φορές. Εντάξει, σε καμιά περίπτωση τα πράγματα δεν αξίζουν όσο αξίζαν για το νοσοκομείο. 1,3 εκατομμύρια ευρώ, εκείνο είναι ακόμα ρεκόρ που δεν πρόκειται να σπάσει, πιστεύω. Αλλά και αυτά εδώ μέσα δεν είναι φθηνά πράγματα. Αλλά θα τα καταφέρουμε, ελπίζω. Οπότε λίγη υπομονή να φορτώσουμε και τα λέμε όσον ούπο. Να είμαστε και πάλι. Φορτώσαμε. Δυστυχώς δεν χώρισαν όλα τα πράγματα. Αφήσαμε το ρομπότ εδώ γιατί παίρνει μέρος περίπου από 6 παλέτες. Οπότε λένε καλύτερα πάρε τα υπόλοιπα και άσε αυτό εδώ παρά να πάρεις αυτό και να αφήσεις 6 παλέτες πίσω. Εν τω μεταξύ δεν θυμάμαι αν δεν κάτσε. Μικρή αμφιβολία για το αν έκλεισε η πίσω πόρτα ή όχι. Οπότε ζέστανε κιόλας, 24 βαθμούς. Κανονικό καλοκαίρι, ας πούμε. Και πάμε να φύγουμε. Πόσο λέει ότι είναι από εδώ? Δεν λέει τίποτα. Ξέχασες όλα, μπάμπη. Πάμε να φύγουμε. 52 λεπτά οδήγηση έχω. Και πόσο είναι μέχρι, κύριε μπάμπη? Θα μου πεις καμιά φορά να ξέρω. 40 λεπτά. Οπότε μου φτάνει ο χρόνος να πάμε εκεί, να ξεφορτώσω και μετά να πάρω το διάλειμμα εκεί επί τόπου και μετά να πάω σπίτι. Θα είμαστε εκεί 2. Πέσω στις 2 και 4 να έχουμε ξεφορτώσει, 2 και 20. Θα να πάρουμε το μισάωρο το διάλειμμα και να σηκωθούμε να φύγουμε. Τι κάνει ρε ο άνθρωπος? Άφησε το αυτοκίνητο εκεί και έφυγε. Άιντε. Πού πάει, μόνο αυτός ξέρει. Τουλάχιστον έβαλε τρίγωνο στα 20 μέτρα. Να μην το βλέπει κανένας πριν τη στροφή. Βάκα είχε ο κόσμος ρε. Επιτέλους πλησιάζουμε στον προορισμό μας. Εδώ τώρα το μέρος είναι λίγο παράξενο. Την προηγούμενη φορά που είχα έρθει το GPS έδειχνε τελείως λάθος. Θα δούμε τώρα αν έχει γίνει ανανέωση. Ο Μπάμπης λέει ότι πρέπει να πάω μέχρι τέρμα κάτω στη διασταύρωση και να γυρίσω, ενώ λίγο πιο πάνω υπάρχει φανάρι που μπορείς να στρίψεις. Το Google Maps δείχνει πιο σωστά. Όχι πιο σωστά, σωστά δείχνει ότι πρέπει να στρίψουμε από εκεί.
Εδώ είναι ένα μικρό σύμπλεγμα με γέφυρες και πράγματα. Αυτή εδώ πάνω είναι η Essingeleden. Πολλές φορές έχουμε περπατήσει. Η Σκάνια είναι εδώ, είναι αυτό εδώ το κτίριο. Τώρα αναρωτιέμαι αν θα υπάρχει Clark να βοηθήσει, γιατί μια η παλέτα είναι πολύ μακριά και θα ζοριστούμε να την κατεβάσουμε με το δικό μου το παλετοφόρο, αλλά μπορούμε να ρωτήσουμε. Έχουν μια χαρά. Σταματήσω εδώ να πάω να ρωτήσω πού μας θέλουν, γιατί έχουν βάλει και τον κόνο να μην μπαίνουμε μέσα. Βάλει και αυτά να λόγω σβήνουν. He wants me to swing inside. Κάνει και τσιγαρούμπα να πούμε ο μεγάλος. Αλλιώς με θέλει, με τη μούρη με θέλει ο μάγκας. Οκ. Με τη μούρη με θες, με τη μούρη θα έρθει. All the way? That should be okay. Θα μπορούσε χαλαρά να πάρει 2 παλέτες με τη μία, αλλά λέει τα πράγματα είναι ακριβά και φοβάμαι. μεταξύ παντού γράφει ότι είναι επικίνδυνα υλικά. Οπότε το δοκιμένα δεν δώσανε. Όταν τους ρώτησα στο τερμινάλ μου είπαν ότι οι ετικέτες είναι παλιές. Με φυλακή είμαστε, πιστεύω.
Πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί στο τι δείχνουμε. Για αυτό το λόγο κοπήκαμε λίγο απότομα, αλλά πήραμε μια γεύση, ελπίζω. Τώρα θα πάρω το μισάωρο το διάλειμμα μόνο, γιατί και να ξεκινήσω να οδηγάω έχω 12 λεπτά οδήγηση. Πού να σταματήσουμε, στην κίνηση δεν υπάρχει, οπότε αναγκαστικά θα μείνω εδώ ως στις 3 παρά. Μετά ίσα ίσα θα φτάσω σπίτι. Στο τερμινάλ μάλλον θα πάω για να φορτώσω για αύριο. Σήμερα κάναμε 14 δουλειές. Άσχημα είναι? Μια χαρά είναι. Αυτά τα ολίγα με την Scania. Ακριβό υλικό, σχετικά εύκολο και τα λέμε στο επόμενο. Αν δεν ξέρω.